να δημιουργεί και να εκφράζεται. Τέχνη είναι πηγή ζωής, είναι ο τρόπος του ανθρώπου να λύνει τα προβλήματά του, να ξεπερνά τις δυσκολίες του, να ονειρεύεται και να ξεφεύγει από την κουραστική και τη βαρετή πραγματικότητα. Όμως το πιο σημαντικό είναι ότι η τέχνη σημαίνει να είσαι ελεύθερος και να είσαι ο εαυτός. Ο ρόλος του καλλιτέχνη είναι καθοδηγητικός. Ο κάθε καλλιτέχνης είναι ένας πνευματικός άνθρωπος που έχει το χρέος να μας καθοδηγήσει, να φωτίσει τη ζωή μας και να μας δώσει έμπνευση. Οι καλλιτέχνες είναι πρότυπα ζωής για όλους μας. Ειδικά στις μέρες μας που τα αληθινά πρότυπα σπανίζουν και οι καιροί είναι δύσκολοι, οι καλλιτέχνες έχουν το χρέος να μας δείξουν τον δρόμο για μια πιο πνευματική ζωή, κοντά στις αληθινές αξίες. Την ανθρωπιά, την ενσυναίσθηση, το μέτρο, την ταπεινότητα και να μας θυμίσουν ότι η ουσία βρίσκεται στη ψυχή μας, πράγμα που εμείς οι άνθρωποι συχνά το ξεχνάμε. Πάρα πολύ περήφανοι αυτό που έχουν κατακτήσει τα κορίτσια. Το πιο σημαντικό είναι ότι κατάφεραν και μας απέδειξαν πώς μέσα σε ένα διαγωνισμό με παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας κατάφεραν να ανταπεξέλθουν και να μας αποδείξουν τι μπορούν να καταφέρουν. Είναι παιδιά, φανταστείτε, δημοτικού και από τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου και συναγωνίστηκαν παιδιά μέχρι και λυκείου. Οπότε αυτό μας δείχνει πόσες δυνατότητες έχει η ομάδα. Και περιμένουμε, ανυπομονούμε όλοι για το επόμενο τους βήμα. Ό,τι αποτέλεσμα κι αν έρθει, για μας είναι ήδη νικήτριες. Να προσθέσουμε επίσης κάτι σημαντικό, ότι τα κορίτσια μας διακρίθηκαν για το project τους ως προς την καινοτομία. Έχουμε μπροστά μας ένα έγχορδο όργανο, το οποίο λειτουργεί με πολύ ιδιαίτερο τρόπο, με βραχίωνα, ρομποτικό και με λέγκο. Και αυτό είναι κάτι, όπως και να το κάνουμε καινοτόμο, δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Οπότε φιλοδοξούμε αυτό να το εξελίξουμε, να βάλουμε και άλλα τραγούδια και σε βάθος χρόνου να βοηθήσει όλες τις κοινωνικές ομάδες που ανέφεραν τα κορίτσια. Και σαν τους άλλους στάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γαβγίζουν στα μισά, για το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει, ένα σκυλί τη νύχτα που διτσά. Cretan Dynamic Care. Cretan Dynamic Care. Γραφείο κοινοτομίας λοιπόν, φέραμε μια πάρα πολύ ωραία ιδέα στα παιδιά. Thank you.